πολύ περισσότερο ο Ντίμετς. Οπότε εκεί έχουμε την δικιά μας υπεροπλία, γιατί ο Παπαγιάννης έχει ξεκινήσει εντυπωσιακά αυτό το προολυμπιακό. Σήμερα θα δούμε σίγουρα και τον Μίτογλου σε θέση 5. Και ο Γιάννης δεν έχει αντίπαλο. Αυτό είναι δεδομένο. Λοιπόν, μεγάλο ζητούμενο για την εθνική ομάδα, πώς θα προσπαθήσει να περιορίσει, να αποκόψει, να χαλάσει το μυαλό, αν θέλετε, του Λούκα Ντόντσιτς, που αποτελεί ανδιαφυσβήτητα το μεγάλο όπλο της ομάδας της Σλοβενίας. Και από την άλλη, ίδιο μεγάλο ερωτηματικό νομίζω αποτελεί και πώς θα προσπαθήσει η Σλοβενία να περιορίσει τον Γιάννη Αντετοκούμπο. Όσο προσπαθήσει να τον περιορίσει. Εσείς είδατε τη ζεστή αγκαλιά του Ντόντσιτς με τον Αντετοκούμπο. Ο Ντόντσιτς χαιρέτησε και όλους τους υπόλοιπους, αλλά οι δύο NBAers είχαν μια διαφορετική, πιο ζεστή χειραψία. Το παιχνίδι ξεκίνησε, πρώτη επίθεση είναι για τους Σλοβαίνους. Η μπάλα στα χέρια του Ντόντσιτς. Παπα-Νικολάου ξεκινάει πάνω του. Θα έχουμε σκηταλοδρομία εκεί σίγουρα. Και δεν αλλάζει η εθνική στο πρώτο screen που γίνεται στον Ντόντσιτς. Φοβερή πάσα πίσω από το κεφάλι. Ο Τσάντσαρ θα δοκιμάσει για 3. Ο Γκόκαπ ελέγχει και κατεβάζει το πρώτο rebound για την εθνική ομάδα, ενώ στη συνέχεια οργανώνει την επίθεση των διεθνών μας. Γκόκαπ. Καλάθης. Αντετοκούμπο ποστάρει τον Ήμπο. Γύρισε από μέσα. Καλάθη και φάουλ. Πρώτη επίθεση για την εθνική ομάδα και το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα από τα χέρια του Greek Freak. Δείτε και πάλι. Σίγουρα θα τους χτυπήσουμε χαμηλά. Είναι καλό το γεγονός για εμάς ότι ο Τσάντσαρ, έλεγα νωρίτερα, δεν κάνει καλό τουρνουά. 11% έχει στο τρίποντο. Και επειδή σίγουρα ο Ντόντσιτς θα προσπαθήσει να δημιουργήσει και θα βρεθούν αυτά τα σουτ, καλό είναι που είναι άστοχα. Καλά, ο Τσάντσαρ είναι μια ιδιάζουσα περίπτωση. Αν παρακολουθούσε κάποιος το ζέσταμα της Σλοβενίας, ο άνθρωπος αυτός καρφώνει με τον αφαλό. Πηδάει στο Θεό. Παρόλα αυτά στο παιχνίδι σουτάρει 6-7 τρίποντα. Ντόντσιτς μετά το έμεσο τρίποντο από τον Γιάννη Αντετοκούμπο. Επιθετική αντιμετώπιση αυτή τη φορά στον Ντόντσιτς. Ξαναπήρε από τον Τσάντσαρ. Ανεβαίνει ο Νίμπο για συνεργασία 2-2. Βοηθάει ο Παπαγιάννης τώρα. Αναγκάζουν τον Ντόντσιτς σε πολύ κακή επιλογή. Λάθος πάσα με τους δύο ψηλούς της εθνικής να του κλείνουν, να του κρύβουν τον ορίζοντα. Αναγκάζουν τον Σλοβαίνο Superstar στο πρώτο του λάθος. Walk-up. Αντετοκούμπο ξανά απέναντι στον Ήμπο. 2-2. Όλο το βράδυ μπορεί να του το κάνει αυτό. Και φαντάζομαι ότι γρήγορα θα περάσει ο επόμενος στο μαρκάρισμά του. Ντόντσιτς με βήμα πίσω και υποπίεση για 3. Οριακά η μπάλα έφτασε Στεφάνη. Φοβερή άμυνα από Παπα-Νικολάου, έχει το χέρι στο πρόσωπο του Σλοβαίνου. Παπα-Νικολάου στην αδύνατη πλευρά. Ο Γόκαπ έχει χώρο, εκτελεί μπροστά στον Ντόντσιτς. Το rebound από τον Τσάντσαρ. Περιμένουν τους υπόλοιπους βλέποντας τον Αντετοκούμπο να έχει γυρίσει. Ο Στέργκαρ θα δοκιμάσει για 3. Μουδιασμένοι έχουν ξεκινήσει οι Σλοβαίνοι. Ένα εύκολο σουτ δεν το βρήκαν. Και τώρα η εθνική ξανά σε επίθεση 5-2-5. Καλάθης πέρασε μόνος του μέχρι το lay-up. Χωρίς αντίπαλο, χωρίς κανέναν, με μπλε φανέλα μπροστά του. Η εθνική μπροστά με 7-0. Ιδανικό ξεκίνημα για το ομοσπονδιακό μας συγκρότημα. Ντόντσιτς πάνω σε άμυνα και ενδεχομένως χαριστικά παίρνει το πρώτο του φάουλ. Λέω ενδεχομένως γιατί πρέπει να περιμένουμε και το replay. Φάουλ. Φάουλ ο Γκόκαπ. Σωστά. Όχι ενδεχομένως λοιπόν. Ο Σέκουλιτς τώρα έχει και κόσμο πολύ, δεν μπορεί να έχει επαφή με τον Παπα-Ντόντσιτς. Όπως είχε στο Κάθεται μάτς, απέναντι. όπως είχε το μάτς με τη Νέα Ζηλανδία. Και του έλεγε να φτάσει στο 29. Μπράβο, έχει πολύ κόσμο τώρα. Πρώτη βολή στο σίδερο από τον Λούκα Ντόντσιτς. Μηδέν στις 2. Χρόνια πρέπει να έχει να του συμβεί αυτό. Αντετοκούμπο. Ακόμα στο 0 οι Σλοβαίνοι. Ο Γιάννης πάει προς τα μέσα, προσποιήθηκε, έβγαλε στο walk-up. Καλάθης. Πέρασε από το screen του Παπαγιάννη. Φλότερ από τον Καλάθη στο στόχο και πάλι 9-0. Αμέσως time out. Χωρίς να έχουμε συμπληρώσει 2,5 λεπτά αγώνα καλά-καλά. Από τον Σλοβαίνο προπονητή, τον Σέκουλιτς. Γυρίζουμε σε λίγο. Αέρα και αυτό έχει κάνει μέχρι τώρα. Πάμε στο Γιώργο Παλαβανή. Καλησπέρα από τον αγωνιστικό χώρο και από τον πάγκο της Εθνικής. Παίζουμε 40 λεπτά, μην χαλαρώνετε. Ήταν η εντολή του Βασίλη Σπανούλη.
το ίδιο καλά στην άμυνα και χτυπάμε με το Γιάννη μέσα στη ρακέτα στην επίθεση. Λοιπόν, η Εθνική δεν διστάζει να δώσει βοήθεια ακόμα και από τη δυνατή πλευρά όταν θέλει να επιτεθεί ο Ντόντσιτς. Είδαμε τον Καλάθι να παίζει πολύ ψηλά τον αμυντικό του, ενώ στη συνέχεια ο Παπα-Νικολάου βγήκε ξεκάθαρα για να κλείσει το διάδρομο και να βοηθήσει τον Παπαγιάννη. Αυτό συμβαίνει, νομίζω, Γρηγόρη, κάθε φορά που ψηλός αναλαμβάνει τον Ντόντσιτς να τον μαρκάρει. Είναι εδώ κόβει ο Αντετοκούμπο. Έκοψε εντυπωσιακά τον Τζάντσαρ. Σε μια ομάδα που υπάρχει Γιάννης Αντετοκούμπο δεν μπορεί να υπάρχει άλλος πρωταγωνιστής έξω από αυτόν, αλλά αυτά που κάνει ο Νίκ Καλάθης σε αυτό το τουρνουά είναι πραγματικά μυθικά. Πέρασε ο Αντετοκούμπο, κάρφωσε. Δεν έχει αντίπαλο, δεν βλέπει κανέναν μέχρι στιγμής. Παπα-Νικολάου κλέβει από τον Ντόντσιτς. Καλάθης γύρισε την μπάλα στο walk-up. Απίστευτα πράγματα από την εθνική ομάδα στο ξεκίνημα. Έτοιμη να μπει μέσα και να δαγκώσει τους Σλοβαίνους. 13-0. Ντόντσιτς θέλει να πάει μόνος του και θα καταφέρει να πετύχει τους πρώτους 2 πόντους για τους Σλοβαίνους. 13-2. Καλάθης. Αντετοκούμπο. Μένει πίσω ο Νίμπο. Πλησίασε ο Αντετοκούμπο. Φάουλ που δεν δόθηκε. Στη συνέχεια ο Καλάθης σταματάει τον Ντράγκιτς με ένα δικό του φάουλ. Εδώ είναι προηγουμένως το μπλοκ από τον Γιάννη Αντετοκούμπο. Στη συνέχεια ο Αντετοκούμπο επιτέθηκε με πρόσωπο απέναντι στον Νίμπο. Όχι εδώ. Εδώ είναι ακόμα πιο πριν. Νομίζω ότι ο Νίμπο έκλεισε το διάδρομο τελευταία στιγμή με φάουλ. Βάση περιπτώσει, ας μην μένουμε σε αυτά. Η μπάλα θα φτάσει στον Ντόντσιτς, θα δοκιμάσει ένα σουτ 3 πόντων, δεν θα τα καταφέρει. Rebound το Αντετοκούμπο. Δεν ήταν καλή η πάσα του για τον Παπα-Νικολάου που έτρεξε και την πρόλαβε. Τη γύρισε στον Καλάθι και αυτός πανέξυπνα την πέταξε στο γόνατο του Τσάντσαρ για να πάει η Εθνική σε μια κανονική πλέον επίθεση με 17 δευτερόλεπτα. Για πρώτη φορά έχει ενεργοποιηθεί και ο Αλεξέι Νίκολιτς προκειμένου οι Σλοβαίνοι να βρουν λύσεις στην περίμετρο. Δεν έπαιξε καθόλου στο μάτς με τη Νέα Ζηλανδία. Έπαιξε στο πρώτο μάτς με την Κροατία, εκεί που η Σλοβενία δεν βλεπόταν. Αντετοκούμπο για 3. Ο Νίμπο μένει πίσω. Βάση πλάνου. Ο Αντετοκούμπο δεν τον τιμώρησε αυτή την πρώτη του απόπειρα από μακριά. Ντόντσιτς στον Νίκολιτς. Είδε την κίνηση του Χρόβατ. Έβγαλε στον Ντόντσιτς φάουλ του walk-up. Καλό θα είναι να μην έχουμε πολλά με τα ρολόγια. Οι μπάλες λίγο πιο χαμηλά. Και επίσης καλό θα είναι ο Γιάννης να συνεχίσει όπως ξεκίνησε το μάτς, δηλαδή παίρνοντας την μπάλα χαμηλά, εκεί που δεν έχει κανέναν αντίπαλο. Καλάθης παραλίγο να κλέψει από τον Νίμπο. Χρόβατ θέλει να πάει αριστερά, ο Παπαγιάννης του έκλεισε τη θέα. Walk-up μάζεψε, ο Παπα-Νικολάου ψάχνει για επιλογές, είναι το Παπαγιάννη να έρχεται και αυτός κάρφωσε με το δεξί του χέρι. Φανταστικό μπάσκετ, καταπληκτικό μπάσκετ στο ξεκίνημα για την Εθνική. Τσάντσαρ. Ντόντσιτς στο παρκέ, ο Παπα-Νικολάου δεν υπάρχει κάτι, λένε οι διαιτητές. Τώρα έχει μείνει ο walk-up πάνω του. Έκλεισε ο Αντετοκούμπο. Παπα-Νικολάου κάλυψε. Ντόντσιτς με το walk-up και 4 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Έκλεισε ο Παπα-Νικολάου. Συνέχεια με double team ο Ντόντσιτς. Αέρος το σούτ από τον Τσάντσαρ. Άλλη μια σπουδαία άμυνα για την ελληνική ομάδα. Βάσκες, Σάλινς και Μπόνερ είναι οι διαιτητές αναμέτρησης, τους μονήσαμε. Νομίζω ότι χαίρονται και αυτοί με αυτά που βλέπουν. Δεν πλήρωσαν και εισιτήριο. Ακούνε βέβαια τώρα ο Βάσκες, τα ακούει λίγο από τον Παπα-Νικολάου. Για την πτώση του στο παρκέ, ότι για ήταν την προηγούμενη, ναι. Ότι ζήτησε επιθετικό φάουλο ο Παπα-Νικολάου, ενώ πέρασε ο Πρέπελιτς για πρώτη φορά στη θέση του Νίκολιτς. Walk-up. Μισή περίοδος τώρα και όμως η Εθνική έχει δείξει τόσα πολλά πράγματα. Πέρασε ο walk-up με σταυρωτή. Κέρδισε φάουλ από τον Χρόβατ. Σε μία από τις λίγες 5 εναντίον 5 επιθέσεις, συνήθως η Εθνική τρέχει ως τώρα. Και αυτό το τρέξιμο είναι προϊόν της καλής της άμυνας. Αντετοκούμπο. Παπα-Νικολάου για 3 μετά την πάσα του Αντετοκούμπο. Rebound από τον Νίμπο. Πρέπελιτς. Νίμπο
με τον Παπαγιάννη. Ωραία κίνηση, τελείωμα με το αριστερό. Δεύτερο μόλις καλάθι για τους Σλοβαίνους στην πρώτη περίοδο. 15-4. Και τρίτη τους προσπάθεια μέσα από τη γραμμή. Έχουν 6 χαμένα τρίποντα και 3 δίποτα μέχρι τώρα στο μάτς και 2 λάθη. Καλάθις θα δοκιμάσει για 3. Ντόντσιτς παραλίγο να χάσει την μπάλα. Φάουλ του Παπα-Νικολάου. Σφυρίζει έστω και καθυστερημένα η κυρία Μπόνερ. Δεύτερο. Δεύτερο φάουλ για τον Κώστα Παπα-Νικολάου. Ετοιμάζεται ο Ντίνος Μίτογλου να περάσει στο παρκέ. Θα πάρει τη θέση του Αντετοκούμπο. Και σήμερα τηρείται το 5 λεπτό, λες. Λογικά, ναι. Αν πηγαίνουν τα πράγματα ευίωνα. Αυτό θα έλεγα. Εκτός αν χρειαστεί κάτι παραπάνω. Ντόντσιτς. Εδώ τα 2 φάουλ, ο Γκόκαπ πήγε πάνω του. Γύρισε την μπάλα στον Νίμπο, κλεισμένος από 2 παίκτες. Θα καταφέρει να βρει διάδρομο και να σκοράρει. Δεύτερο καλάθι του Νίμπο, έχει τους 4 από τους 6 πόντους Σλοβενίας. Θέλει προσοχή κοντά στη ρακέτα. Έχουμε περισσότερο όγκο, πιο ψηλά παιδιά. Walkup. Ένα φλότερ, προσωπική επιλογή που δικαιώνει τον Τόμας Walkup. Και θέλει και προσοχή γιατί έχουμε ήδη συμπληρώσει τα φάουλ. Έτσι σε κάθε φάουλ θα τους δίνουμε βολές τώρα. Πρέπελιτς. Δεν πήρε το σκριν από τον Νίμπο. Βρήκε τον Χρόβατ στη γωνία. Εύστοχο το σούτ 3 πόντων από τον Σλοβαίνο, που μειώνει τη διαφορά στους 8. 17-9. Πρώτο τρίποντο συνολικά στο μάτς, γιατί και εμείς έχουμε 4 χαμένα. 1 στα 7 οι Σλοβαίνοι. Παπα-Νικολάου. Είδε την κίνηση του Walkup. Τον έκλεισε ο Χρόβατ. 7 δευτερόλεπτα για την Ελλάδα. Κακός χειρισμός. Σώνει τελικά την κατοχή ο Walkup και δίνει στον καλάθι. Τελειώνει η επίθεση. Παπα-Νικολάου ελευθερώθηκε και το έβαλε. Φοβερή φάση με υπομονή από την Ελλάδα. Ο Παπα-Νικολάου μετατρέπει αυτή την επίθεση που τελείωνε σε 10 σε τρίποντο. Ντόντσιτς στο σίδερο, Παπα-Νικολάου στο rebound. Καλάθι, σηκώνει το κεφάλι και ψάχνει για επιλογές. Αν ο Πρέπελιτς δεν σήκωνε το χέρι, το διαιτητής θα έφερε πλεονέκτημα. Εδώ και πάλι προηγούμενη φάση με την προσποίηση του Παπα-Νικολάου. Στα 4 δέκατα απελευθέρωσε την μπάλα από το χέρι του. Walkup. Το σκριν από τον Παπαγιάννη. Ελεύθερος ο Παπαγιάννης για 3. Τα έχει αυτά τα σούτ, τα έχει βάλει στο ρεπερτόριό του. Στην πρώτη του απόπειρα όμως ήταν άστοχος. Ντόντσιτς. Ήψωσε για τον Νίμπο και αυτός τελείωσε τη φάση. Αυτό είναι που λέμε με μάτια στην πλάτη. Δεν είχε προλάβει καν να δει ότι ερχόταν ο Νίμπο. Τον άκουσε. Παπα-Νικολάου μόνος του από τη φοβερή πάσα του καλάθι που διάβασε τα σκριν. Είδε τον Παπα-Νικολάου εντελώς αμαρκάριστο κάτω από το καλάθι. Ντόντσιτς θέλει να πάει μέχρι μέσα. Έβγαλε ελεύθερο τρίποντο στον Χρόβατ και αυτός πέτυχε το δεύτερο δικό του. Φοβερή ασίστα από τον Λούκα Ντόντσιτς. Και δεύτερο της Σλοβενίας. Μόνο αυτός έχει σκοράρει από μακριά. Αρχίζει να ισορροπεί στο παιχνίδι η Σλοβενία. Αρχίζει να βρίσκει και αυτή τα πατήματά της. 22-14. Παπα-Νικολάου μπροστά στον Νίμπο για 3. Δεν ήταν καλό το σουτ. Ο Χρόβατ πήρε το rebound και έδωσε στον Ντόντσιτς. Έχει ζητήσει time out ο Σπανουλής. Ντόντσιτς ξανά για τον Νίμπο. Αυτή τη φορά στον αέρα δεν κατάφερε να βρει ισορροπία και να τελειώσει τη φάση. Ο Καλάθης με τον Walkup. Ο Καλάθης με follow. Υπάρχει foul πριν στον Walkup νομίζω. Επομένως δεν μετράει το καλάθι. Σπανούλης βλέποντας να βγαίνει η άμυνα και την Ελλάδα να έχει θετικό αποτέλεσμα στην επίθεσή της, ακυρώνει το time out που είχε ζητήσει. Λαρετζάκης αντί Παπα-Νικολάου στο μάτς. Χαμηλώνει στο 3 η Ελλάδα. Και διπλή αλλαγή για τη Σλοβενία. Αλλά νομίζω θα ασκηθεί ίσως ακόμα περισσότερη πίεση στον Ντόντσιτς με το Λαρετζάκη μέσα. Αντετοκούμπο ξανά. Και επιστρέφει ο Γιάννης Αντετοκούμπο. Στο 5 τώρα. Αυτό ρωτάει ο Μητογλού, αν θα πάει αυτό στο 5 ή αν θα πάει ο Γιάννης. Πρώτη βολή από τον Walkup στο στόχο. Ο Ντόντσιτς πήγε για μερικές ανάσες.
δεν είναι παιχνίδι που μπορεί να βγάλει 40 λεπτό. Ο Ντόντσιτς το γνωρίζει και αυτό και ο προπονητής του. 1 και 27 πριν τελειώσει η πρώτη περίοδος. Και δεύτερη μέσα από τον Τόμας Γουόκαπ. Πρέπελιτς. Χρόβατ. Πάει προς τα μέσα, τράβηξε παίκτη πάνω του. Πρέπελιτς ελευθερώθηκε με προσποίηση. Άστοχο το φλότερ, ο Νίμπο ψηλά, αλλά αυτός βγάζει την μπάλα εκτός. Είναι λάθος η υπόδειξη του διαιτητή. Ο Βάσκες κοιτάζει λίγο απέναντι τον Σάλινς, κοιτάζει την Μπόνερ, δεν τον βοηθάει κανένας. Ο ένας τον άλλον κοιτάζει, κανείς δεν έχει δει τι έχει γίνει. Εντάξει, ο Νίμπο την έχει βγάλει την μπάλα. 0-3 οι διαιτητές. Και το Λιόπουλος τώρα. Ζήτησε ο Βασίλης Πανούλης να τσεκάρουν τη φάση στα monitor. Και θα δώσει και κάποιες γρήγορες οδηγίες. Εκμεταλλευόμενος σε αυτή την διακοπή. Όλα αυτά 1 και 10 πριν τελειώσει η πρώτη περίοδος. Με τον Αντετοκούμπο να είναι ήδη στους 7 πόντους. Ντόντσιτς έχει ένα καλάθι, αλλά έχει επίσης 2 rebound και 3 assist. Ας ακούσουμε τους διαιτητές τι έχουν να πούν. Είναι πεντακάθαρο. Απορώ πως και οι τρεις δεν είδαν μια τόσο καθαρή φάση που δεν χρειαζόταν replay. Λογικά για Ελλάδα πάει. Η φάση από ό,τι συζητούν οι διαιτητές. Όπως αναμενόταν από τη στιγμή που πήγαν στα monitor, δεν θα την έχανε αυτή την φάση η Ελλάδα. Μα το σφύριξε ο Βάσκες και έψαχνε τη σωτηρία. Κοίταγε απέναντι. Βοηθήστε με, ναι. Κοίταγε απέναντι, πας και δείξει κάποιος άλλος. Τον Αλέκο οι άλλοι όλοι. Το Λιόπουλος. Τον επιτηρεί ο Χρόβατ, νέο πρόσωπο στην πεντάδα της Ελλάδας. Καλάθης. Μητογλου, θα δοκιμάσει για 3, θα το βάλει. Ζεστός από τον πάγκο ο Μίτογλου, ο Καλάθης στην έκτη του assist ήδη. Μούριτς. Χρόβατ. Πέρασε στο κεντρικό διάδρομο, αλλοιώθηκε η προσπάθειά του από τον Μίτογλου που μάζεψε και το rebound. Καλάθης. Λαρετζάκης έχει χώρο. Ακόμα πιο ελεύθερος για 3. Επιθετικό rebound του Μίτογλου που κυριάρχησε και στις 2 ρακέτες. Τελείωσε τη φάση, ίσως να του γίνει και φάουλ. 29-14. Όλη η επίθεση τώρα για τους Σλοβαίνους μέχρι να ολοκληρωθεί το πρώτο δεκάλεπτο. Θα μείνουν περίπου 3 δευτερόλεπτα στην Ελλάδα. Πρέπελιτς. Μούριτς. Η μπάλα εκτός γηπέδου πάνω από το ταμπλό. Η Ελλάδα έχει δικά της 4,7 δευτερόλεπτα. Αν προλαβαίνουμε, λέει. Καλάθης. Το Λιόπουλος. Ο καλύτερος για τέτοια είναι. Πάρτο. Βέβαια. Ο καλύτερος για τέτοιες φάσεις. Ο Βασίλης Τολιόπουλος. Με τη φάση της χρονιάς φέτος στην Α1. Βάζει και ένα τώρα στο τέλος του δεκαλέπτου. Πάμε σε διαφημίσεις, γυρίζουμε σε λίγο. Δείχνει την χημεία και τη διάθεση των παιχτών της Εθνικής. Ο Καλάθης για την πάσα που ήταν εξαιρετική η πάσα. Είπε δικό μου λάθος. Επειδή το έχασε ο Γιάννης αρχικά. Τσάντσαρ θα κερδίσει το φάουλ από τον Λαρετζάκη. Θα πάει στη γραμμή να εκτελέσει 2 βολές. Όσες φορές έχουμε βάλει την μπάλα μέσα είμαστε αχτύπητοι. Το προηγούμενο που έχασε για να πάρει το δικό του rebound ο Γιάννης ήταν μόλις το δεύτερο. 11 στα 13 δίποτα έχουμε, 85%. Και φαντάσου ότι ο Νίμπο ήταν ο θεωρητικά στο μυαλό του Σέκουλιτς ο καλύτερος για να μαρκάρει χαμηλά τον Αντετοκούμπο. Και τώρα πρέπει ο Νίμπο να πάρει μερικές ανάσες.
Τώρα έχει πάει ο Μούριτς επάνω του, δεν τον βλέπει ο Γιάννης, δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσει. Φάνηκε στην πρώτη. Οι Σλοβαίνοι, οι οποίοι έχουν 33% εντός παιδιάς, με 2 στα 9 τρίποντα, 4 στα 9 δίποντα, δεν έχουν ανανεώσει καμιά επίθεσή τους. Έχουμε προστατεύσει τη ρακέτα μας, δεν τους έχουμε επιτρέψει ούτε ένα επιθετικό rebound. Αντετοκούμπο κέρδισε το φάουλ από τον Τσάντσαρ. Πάμε στον Γιώργο Βαλαβανή να μας πει τι ζήτησε ο Βασίλης Πανουλής. Να μην ζεσταθεί ο Ντόνσιτς αγωνιστικά, δηλαδή συνέχεια να έχει χέρι πάνω στην μπάλα, και στην επίθεση ζήτησε pick and roll το Λιόπουλου με τον Γιάννη Αντετοκούμπο. Καλάθης τώρα με τον Αντετοκούμπο. Βρήκε μπροστά του τον Χρόβατ. Δεύτερη απόπειρα για σκρίνη στην μπάλα. Καλάθης εκτελεί για 3. Πηγαίνει ο Γιάννης να διεκδικήσει και βγάζει αποτέλεσμα, αφού αναγκάζει τον Ντόντσιτς να πετάξει την μπάλα εκτός παρκέ. Βρήκε ο Τσάντσαρ, έχω την αίσθηση. Ναι, σωστά. Τη γύρισε με τόση δύναμη ο Αντετοκούμπο που ο Τσάντσαρ δεν περίμενε. Το Λιόπουλος για 3. Ναι! Έβαλε το δύσκολο στο τέλος της πρώτης περίοδου και τώρα βρείτε τρόπο να τον σταματήσετε, Σλοβαίνοι. Ντόντσιτς. Πρέπελιτς θέλει να απαντήσει. Καλή άμυνα του Λαρετζάκη. Χαμένο πρώτο rebound για την εθνική ομάδα από τον Μούριτς, που κερδίζει το φάουλ και θα πάει στη γραμμή για βολές. Ο Λιόπουλος, ο οποίος το συζητούσαμε και εκτός αέρα, είναι παίκτης ψυχολογίας. Από τη στιγμή που έβαλε αυτό το τρίποντο πίσω από το κέντρο, έχει πάρει τα πάνω του και ψυχολογικά. Είναι σε φάση που μπορεί να σκοράρει με κλειστά μάτια. Καλάθι στον πάγκο με 4 πόντους και 7 assist. Αλλά 2 φάουλ. Δεν έχουμε κλείσει ούτε δίλεπτο στο δεύτερο δεκάλεπτο και έχει 7 assist, έτσι. Θα μπορούσε να είναι 8 αν έβαζε με την πρώτη ο Γιάννης στο προηγούμενο. Ας του βάλουν μισή, κρίμα είναι. Θα του κλέψει, του χρωστάει μια assist ο Γιάννης. Ο Μούριτς θα μειώσει από την γραμμή των ελευθερών βολών. 37-18. Walk-up. Λαρετζάκης για 3. Το rebound από τον Τσάντσαρ. Πρώτη πάσα στον Ντόντσιτς. Τον περιμένει ο Λαρετζάκης. Φάουλ από τον Γιαννούλη Λαρετζάκη. Γρήγορα η εθνική ομάδα μαζεύει πάλι 3 ομαδικά. Δεύτερο και για τον Λαρετζάκη, που αφήνει το μαρκάρισμά του τώρα στο walk-up. Χρόβατ δεν θα συγκρατήσει την μπάλα, θα τριπλάρει εκτός παρκέ. Κατοχή για την Ελλάδα. Είμαστε σε 11,5 λεπτά παιχνιδιού και δεν έχουμε κάνει λάθος. Walk-up. Τσάντσαρ έχει πιάσει αγκαζέ τον Αντετοκούμπο για να μην πάρει το screen από το Λαρετζάκη και κατέβει στο χαμηλό post. Οι διαιτητές το είδαν και το καταλόγησαν εδώ και πάλι. ...15 δευτερόλεπτα για την Ελλάδα, επαναφορά με τον walk-up. Το Λιόπουλος θα υποδεχτεί την μπάλα μακριά. Θέλει να πάει προς τα μέσα, στέκεται και εκτελεί ο ίδιος και θα το βάλει. 8 πόντια από τον Λιόπουλο σε χρόνο ρεκόρ. Ντόντσιτς θέλει να πάει μέχρι μέσα, κλεισμένος από 3. Θα κερδίσει το φάουλ. Με αρκετή καθυστέρηση το σφύριγμα από τον Λετονό. Τα μισά σφυρίγματά τους είναι με αρκετή καθυστέρηση. Μόνο μπάλα ο Λαρετζάκης. Υπάρχει φάουλ από τον Μίτογλου στο κεφάλι του Ντόντσιτς. Ο Μίτογλου έχει επαφή. Αλλά ο Λαρετζάκης που είναι μπροστά έχει δίκιο να διαμαρτύρεται. Ντόντσιτς στο σίδερο, τρίτη χαμένη βολή. Δεν ξέρω, είναι δείγμα κούρασης ή δείγμα απογοήτευσης του τι βλέπει μπροστά του και του μοιάζει με βουνό που είναι δύσκολο να ανέβει. Εντάξει, ήταν χειρότερα τα πράγματα με την Κροατία. Μεγαλύτερη κατηφορά είχε. Θα βάλει τη δεύτερη.
Τολιόπουλος. Αντετοκούμπο. Ένας με τον Τζάντσαρ. Γύρισε και εκτέλεσε, ο Ντόντσιτς μάζεψε το rebound. Σήκωσε αμέσως το κεφάλι του. Ο Walkup όμως είχε σηκώσει και αυτό στο δικό του και έκλεψε την μπάλα. Αντετοκούμπο καλπάζοντας, φάουλ αντιαθλητικό. Ξεκάθαρα από τον Σκούκα. Απλό έδωσαν οι διαιτητές. Θα αρχίσει να κοιτάει ο Σέκουλιτς βαθιά στον πάγκο. Το Σκούκα δεν έχει παίξει δευτερόλεπτο μέχρι τώρα σε αυτή την διοργάνωση. Σε λίγο θα φέρει και τον Ντίμετς μέσα. Όποιος μπορεί να κάνει φάουλ θα μπει τώρα. Επαναφορά με τον Walkup. Τολιόπουλος. Walkup. Ο Μίτογλου σκρινάρει τον Αντετοκούμπο. Αυτός παίρνει την μπάλα με πλάτη. Έχει ξανά τον Τζάντσαρ. Στην αδύνατη πλευρά ο Walkup. Έξτρα πάσο από Παπα-Νικολάου. Αποφασίζει να πάει μέχρι μέσα. Κόπηκε από τον Σκούκα που αρχικά έφαγε την προσποίηση, αλλά στη συνέχεια βρήκε δεύτερο άλμα. Τολιόπουλος βουτάει και κλέβει. Αντετοκούμπο ύπταται και καρφώνει. Η Εθνική κάθε μάχη που πρέπει να δώσει ως τώρα την έχει κερδίσει. Ντόντσιτς 41-19. Πρέπελιτς μόνος του αστόκησε. Μίτογλου στο rebound, foul του Πρέπελιτς. Ενώ η Μπόνερ έχει περικυκλωθεί από Ντόντσιτς και Ντράγκιτς. Για αυτήν εδώ τη φάση διαμαρτύρονται οι Σλοβαίνοι. Τεχνική ποινή στο Ντράγκιτς. Που συνεχίζει να διαμαρτύρεται, φτύνει, δεν ξέρω τι κάνει, φωνάζει. Και η μαμά δεν το κουμπό. Πανούλης πάντως ζήταγε δισκαλυφιέ τώρα. Ήταν έντονες οι διαμαρτυρίες του Ντράγκιτς. Πάντως επιθετικά μέχρι τώρα η εθνική μας είναι σε καταπληκτικό επίπεδο. Έχουμε παίξει 13 λεπτά παιχνιδιού και 9 δευτερόλεπτα και έχουμε βάλει 41. Και έχουμε δεχτεί μόλις 19 πόντους. Και επιμένω ότι σε τόσο γρήγορο ρυθμό που πάει το μάτς, το γεγονός ότι δεν έχουμε κάνει ούτε ένα λάθος δείχνει και την ποιότητα του παιχνιδιού μας. Ναι. Τολιόπουλος κάνει τη βολή της τεχνικής ποινής. Αυτό συμβαίνει πολύ σπάνια να χάνει ο Τολιόπουλος βολή. Δεν ήταν δικιά του, δεν ήθελε να εκμεταλλευτεί το δώρο. Ήθελε να την κερδίσει. Η επίθεση θα ξεκινήσει της εθνικής ομάδας από εκεί που σταμάτησε το παιχνίδι για να δοθεί η τεχνική ποινή. Δηλαδή μπροστά από τον πάγκο της εθνικής ομάδας Σλοβενίας. Τώρα και ο Σέκουλιτς δέχεται παρατήρηση. Την έφαγε. Και την έφαγε. Ήθελε να τη φάει, ήταν ξεκάθαρο. Τώρα πηγαίνει ο Μίτογλου στη γράμμη για να εκτελέσει βολές. Ο Τολιόπουλος είχε πάρει την εντολή και ο ίδιος είπε στον Μίτογλου να πάει αυτός. Και ο Σπανούλης επιμένει. Και δικαιώνεται, γιατί αυτό είναι ομάδα. Όταν γίνει κάτι στραβό, αυτόν που το έκανες πρέπει να το στηρίζεις. Αυτό είναι ομάδα. Walkup 42-19. Αντετοκούμπο. Παπα-Νικολάου. Αλλοιώθηκε η πάσα του, έφτασε η μπάλα όμως στο Μίτογλου. Αντετοκούμπο χαμηλά. Φάουλ από τον Ντόντσιτς, όχι βήματα. Έχουμε δει 2-3 φορές ήδη το Αντετοκούμπο Ντόντσιτς σε άμυνα και επίθεση. 9-2 τον έχει ο Γιάννης στο NBA. Στα Milwaukee Dallas.
Και συνολικά έχουμε την παράδοση υπέρ μας και στο Σλοβενία-Ελλάδα. 12 νίκες εμείς, 8 οι Σλοβενοί. Ενώ οι φίλοι της Εθνικής εδώ στο στάδιο της Κεφυλίας κάνουν την όλα. Νίκολιτς, Ντόντσιτς. Βοηθάει το κούμπο το walk-up, η μπάλα φτάνει στον Νίμπο. Νίκολιτς στέκεται και εκτελεί. Μίτογλου στο rebound. Αναλαμβάνει το κούμπο να κουβαλήσει την μπάλα. Δεν δυσκολεύεται ιδιαίτερα. Ούτε να φτάσει μέχρι μέσα, αλλά δεν θα το βάλει. Ντόντσιτς. Μένει ο Μίτογλου μπροστά του. Πολύ μακρινό σούτ 3 πόντων από τον Λούκα Ντόντσιτς. Σε ένα από τα σούτ που δεν διστάζει να πάρει, ακόμα και όταν έχει παίκτη μπροστά του. 42-22 η διαφορά στους 20. Μετά το τρίποντο του Λούκα Ντόντσιτς, με το οποίο έφτασε τους 6. Ο Αντετοκούμπο είναι ο μόνος διψήφιος στο παιχνίδι. Τώρα πηγαίνει στον πάγκο. Έχει 11 πόντους και 3 rebound. Χαμηλώνει το σχήμα της εθνική ομάδα. Και ο Καλάφης στη θέση του Τολιόπουλου. Με 4 πλέον τον Μίτογλου και 5 τον Παπαγιάννη. Walk-up. Τον επιτηρεί ο Ντράγκιτς. Τώρα έβαλε στην πλάτη του τον Νίκολιτς. Μίτογλου. Παπαγιάννης. Καλάφης με 5 δευτερόλεπτα. Βλέπει το χρονόμετρο. Προσπάθησε να πασάρει χαμηλά στον Παπα-Νικολάου. Χάθηκε η μπάλα. Νίκολιτς. Ντόντσιτς. Με τον Παπαγιάννη. Πλησίασε, ύψωσε για τον Νίμπο. Δεν είναι καλή πάσα. Του βρήκε και λίγο Στεφάνη. Καλάφης τώρα. Walk-up. Γυρίζει την μπάλα στον Καλάφη. Ανεβαίνει ο Παπαγιάννης. Καλάφης μέχρι το τέλος του δρόμου. Κακό το τελείωμα. Μπορεί να υπήρχε και φάουλ από τον Νίκολιτς. Ντόντσιτς. Σκριν από τον Νίμπο. Μένει ψηλά ο Παπαγιάννης. Υψώνει για τον Νίμπο που αυτή τη φορά θα πιάσει την μπάλα και θα την καρφώσει. Ο Βασίλης Πανούλης καλεί time out. Βλέποντας τη διαφορά να πέφτει από τους 20. 4 και 54 πριν τελειώσει το ημίχρονο. Γυρίζουμε σε λίγο. Το pick and roll, εφαρμόστε το όπως το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές στην προετοιμασία μας και στοχεύστε πάλι προς τον Παπαγιάννη. Μίτογλου στον Καλάφη που θα δοκιμάσει για 3. Παπαγιάννης μαζί με τον Νίμπο πάλεψαν για το rebound. Ο δεύτερος έβγαλε την μπάλα εκτός. Η Ελλάδα θα συνεχίσει με 14 επίθεση. Για την εθνική ομάδα τα rebound δεν πάνε άσχημα. Παπαγιάννης στο walk-up. Βγήκε μπροστά του ο Νίμπο, Καλάφης. Ξανά ο walk-up. Στάθηκε και εκτέλεσε με ταμπλό. 44-24 σε μια επίθεση που δεν λειτουργούσε και τόσο καλά για την ελληνική ομάδα. Κατάφερε ο Τόμας Walk-up να βρει τρόπο και να σκοράρει. 70% δίποντο, 14 στα 20. Ντόντσιτς. Αν και κλεισμένος βρήκε πάσα στον Ντράγκιτς και αυτός έβαλε τρίποντο. 44-27. Walk-up. Το σκριν από τον Μίτογλου. Παπα-Νικολάου απευθείας στον Παπαγιάννη. Άστοχο σουτ. Μπροστά στον Νίμπο αλλά με χώρο ο Παπαγιάννης. Ντόντσιτς. Φάουλ του Παπαγιάννη, σωστό. Όσο και αν διαμαρτύρεται ο Ντόντσιτς ότι είχε πιάσει την μπάλα και πήγαινε για προσπάθεια, έκανε και άλλες 2 τρίπλες με το φάουλ. Δεν διαμαρτύρεται γι' αυτό, ζητάει αντιαθλητικό. Και η αλήθεια είναι ότι ο Παπαγιάννης φλέρταρε λιγάκι, γιατί είχε σηκώσει το χέρι πριν κάνει φάουλ. Και έπιασε κυλίτσα αντί για να πάει στην μπάλα. Η ιερή κυλίτσα Ντόντσιτς. Οι διαιτητές συζητούν λίγο την διαμαρτυρία του Ντόντσιτς. Υπάρχει και challenge από πλευρά Σλοβενίας. Το instant replay θα τους βοηθήσει να αποφασίσουν
για το τι ακριβώς έχει γίνει. Τους ακούμε. We're going to review if the contact meet the criteria for being on formalized foul. So, Βάζει το χέρι του θεωρητικά στην μπάλα, όπου δεν είδε τη βρίσκει, αλλά μπορούν να σταθούν σε αυτό οι διαιτητές. Στη συνέχεια όμως κάνει και ένα τράβηγμα. Και είναι παραδεδομένο το κράτημα και σηκώνει και το χέρι πριν καν σφυρίξει οποιοδήποτε. Νομίζω ότι δύσκολα θα το γλιτώσει. Δηλαδή αν έμενε εδώ και τράβαγε το χέρι του αμέσως, δεν θα ήταν αντιαθλητικό. Μένει όμως αρκετή ώρα, γιατί ο Ντόντσιτς είναι και φοβάται. Και μετά τραβάει κιόλας στο τέλος. Για να δούμε. Okay, after review, personal foul on white 14 remains, balls on the side for blue team. Personal foul ακούω, δεν ακούω. We have penalty, right? Two shots and Lucas. Έχουν συμπληρωθεί τα ομαδικά, απλό φάουλ δίνεται. Είναι πολλές για τον Ντόντσιτς, όχι όμως γιατί ήταν στην προσπάθεια, ούτε γιατί δόθηκε αντιαθλητικό, αλλά γιατί έχουν συμπληρωθεί τα ομαδικά της Ελλάδας. Κοίταξε, σου ξαναλέω ότι από τη στιγμή που βάζει το χέρι του προς την μπάλα, μπορούν οι διαιτητές να δικαιολογήσουν ότι δεν είναι αντιαθλητικό. Βέβαια, έχει ένα παρατεταμένο τράβηγμα εκεί ο Παπαγιάννης. Δεν ήθελαν να αλλάξουν την απόφασή τους, δεν πειράζει, οι άνθρωποι καλά κάνουν. 4 χαμένες βολές. Να πούμε ότι το ελληνικό κοινό στα προηγούμενα παιχνίδια της Σλοβενίας στήριξε Ντόντσιτς, χειροκρότησε, αποθέωσε. Όσα παιδάκια δεν φορούν φανέλα Γιάννης, φορούν φανέλα Ντόντσιτς. Πόσα, 6-7, γιατί πιο πολύ Γιάννη βλέπω. Έχει πολλούς. Έχει αρκετούς θαυμαστές. Walk-up. Μητογλου. Προσποιήθηκε ότι θα πασάρει, τελικά εκτέλεσε. Σε πολύ καλό απόγευμα και ο Ντίνος Μητογλου, 47-28. 8 η πόδι του και 4 rebound. Ντράγκιτς, δεν τον βλέπει κανείς. Τον είδε ο Νίκολιτς την τελευταία στιγμή και έσωσε την πάσα. Νίκολιτς με τον καλάθι. Ψάχνει τον Νίμπο, τον βρήκε ψηλά και πολύ όμορφα. Alley-oop και άλλο κάρφωμα από τον Τζος Νίμπο. 47-30. Μητογλου. Κακός χειρισμός, φεύγει η μπάλα από τα χέρια του. Καλή άμυνα από τον Σκούκα που κερδίζει αυτή τη φάση. Πηδάει ο Νίμπο, Νόμιζα ότι είχε σκαρφαλώσει στην κορυφή. Ανέβαινε. Νόμιζα ότι είχε σκαρφαλώσει και απλά έπεφτε εκείνη την ώρα. Τρίτο δικό μας λάθος ήταν αυτό. Έχουν μείνει στα 7 οι Σλοβαίνοι. Το θετικό είναι ότι τα 3 αυτά λάθη δεν έχουν φέρει κανένα πόντο στην άμυνά μας. Δεν τα έχουν εκμεταλλευτεί οι Σλοβαίνοι. Νίκολιτς. Στέκεται και εκτελεί. Ο Μητογλου ελέγχει την πορεία της μπάλας και μαζεύει το rebound. Ενώ είναι έτοιμος να επιστρέψει από το κούμπο. Walk-up. Ψηλά ο Παπαγιάννης. Πέρασε με ραχιά. Walk-up, έχασε για λίγο τον έλεγχο. Ανέκτησε. Παπα-Νικολάου. 5 δευτερόλεπτα. Κακή επιλογή. Ο Ντόντσιτς διάβασε την πάσα του Παπα-Νικολάου και έκλεψε την μπάλα. Ο Νίμπο απέναντι σε 2 έχει κάνει επιθετικό φάουλ. Για φάση αρκετά μεγάλου ρίσκου, γιατί ο Παπα-Νικολάου έχει 2 φάουλ και μπήκε στη μονομαχία με εξαιρετικό τρόπο στην άμυνα. Έχουν γυρίσει γρήγορα πίσω οι διεθνείς μας και δεν έχει κάνει τίποτα ο Παπα-Νικολάου. Τα χέρια του έχει απλώσει ψηλά. Εν τω μεταξύ ο Παπα-Νικολάου το συζητούσε με κάποιους. Ναι, παιδιά, δεν έκανα κάτι. Λέει, τα χέρια μου είχα ψηλά. Το συζητούσε με κάτι Σλοβαίνους που ήταν εκεί στη γωνία και το συζητούσε και με τον Χρόπατ. Το Χρόπατ, ναι. Είναι επικοινωνιακός. Καλάθης, πόδι του Ντόντσιτς. Τα 12 δευτερόλεπτα στην επίθεση της Ελλάδας γίνονται 14. Συνολικά 1 και 49 για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. 1 και 50 γράφει το ρολόι του γηπέδου. Υπάρχει μια μικρή απόκληση με την τηλεόραση. Walk-up. Καλάθης για 3. Από εκεί δεν έχει πάει καλά σήμερα, αλλά τι να του πεις που έχει κάνει όλα τα άλλα τέλεια.
Ένα ακόμα time out. Άλλη μια τελευταία διακοπή για μας αυτό το πρώτο μέρος. Το και 40 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Ένα πρώτο ημίχρονο που τώρα έχει ρίξει κάπως ρυθμούς, αλλά όταν η εθνική ομάδα είχε αποφασίσει να πατήσει με το πόδι της δυνατά τον γκάζι, εξαφανίστηκε από το βλέμμα των Σλοβαίνων. Η Σλοβενία ισορρόπησε κάποια στιγμή το παιχνίδι, αλλά ισορροπημένη ήταν και η Ελλάδα. Και παρά το ότι ο Αντετοκούμπο βρισκόταν στον πάγκο, δεν επέτρεψε στους Σλοβαίνους να μειώσουν περισσότερο από το συν 17 που βρίσκεται τώρα μπροστά η Ελλάδα. 47-30, Γρηγόρη. Εντάξει, καμιά φορά είμαστε κι εμείς λίγο αυστηροί. Είμαστε στους 17-20 πόντους και ψάχνουμε το τέλειο. Είδες, δεν έψαξα, είπα αντέξαμε. Μια χαρά είμαστε. Όλα καλά. Εννοείται ότι είναι όλα καλά. Έχουμε 3 επιθετικά rebound παραπάνω από αυτούς, 4 λάθη λιγότερα και γενικά ελέγχουμε το ρυθμό. Δεν τον έχουμε χάσει σε κανένα σημείο. Ακόμη και όταν μερικές φορές βιαζόμαστε έξω από τα 6,75. Ντόντσιτς. Με βήμα πίσω θα δοκιμάσει για 3 και θα το βάλει παρά τα χέρια του Γόκα που ήταν απλωμένα μπροστά του. 47-33. Έφτασε τους 10 ο Ντόντσιτς και μετά τον Αντετοκούμπο και τον Νίμπο γίνεται τρίτος με διψήφια αριθμό πόντων. Καλάθης. Γόκα. Στέκεται και εκτελεί μετά το screen, δεν ήταν καλό το shoot. Ο Ντράγκιτς πήρε το rebound και έδωσε στον Ντόντσιτς. Τον περιμένει αρχικά ο Καλάφτης, βοηθάει τώρα ο Παπαγιάννης. Ντόντσιτς ξανά για 3, rebound ο Παπα-Νικολάου. Αντετοκούμπο, άρχισε τον καλπασμό. Την μπάλα την έβγαλε ο Ντράγκιτς με κεφαλιά. Κεφαλιά του Ντράγκιτς. Με το χέρι τελικά. Ο ένας με τον νόμο. Κλείστε το Γιάννη ήταν η αποστολή. Time out από τον Βασίλη Σπανούλη που θέλει να σχεδιάσει μια καλή επίθεση. Η Ελλάδα έχει τα 17 δευτερόλεπτα από τα 40,9 που μένουν συνολικά. Και λογικά θα πάει σε μια απομόνωση για παιχνίδι ένας εναντίον ενός του Αντετοκούμπο. Είναι λογικό και εμείς να μην μπορούμε να αντέξουμε στον ρυθμό που εκκινήσαμε το παιχνίδι, που ξεκινήσαμε το μάτς, γιατί τότε ήταν πολύ εύστοχο αυτό που είπες, μπήκαμε να τους δαγκώσουμε και το κάναμε. Δείξαμε από την αρχή ποιος είναι το αφεντικό στο μάτς με αυτό το 13-0. Κάπου θα βρίσκανε και αυτά τα πατήματά τους, κάπου θα ξυπνούσε και ο Ντόντσιτς, θα έβαζε στο παιχνίδι και τους υπολείπους. Αρκεί να μείνουν όσο έχουν τα πράγματα. Ενώ εσείς βλέπετε μερικά από τα όμορφα πλάνα και τις όμορφες επιθέσεις της εθνικής ομάδας. Εδώ καλάθια του Τολιόπουλου. Τολιόπουλος ο οποίος έχει πετύχει 9 πόντους. Είχε τον buzzer beater αυτό της πρώτης περίοδου πίσω από το κέντρο. Ναι, έχει 2 τρίποτα, ένα δίποτα και μια βολή. Και δεν έπαιξε και πάρα πολύ για να φτάσει τους 9. Ήταν πολύ οικονομικός. Το Λιόπουλος βρέθηκε στο παρκέ. Έξι λεπτά. Γόκαπ στην επαναφορά. Παπα-Νικολάου. Γόκαπ. Θα ανέβει τώρα για συνεργασία ο Αντετοκούμπο. Ο Παπαγιάννης πετάχτηκε από 45 μοίρες και εκτέλεσε. Ο Γουόκαπ μετά την προσπάθεια του Αντετοκούμπο ξαναπήρε από τον Παπαγιάννη. Χάνει την μπάλα με έναν τρόπο που συνήθως κλέβει εκείνος από αντιπάλους. Ντόντσιτς. Παρακινδυνευμένη η πάσα του, πολύ φαντεζή. Αλλά δεν κατάφερε να την συγκρατήσει ο Τσάντσαρ. Και έτσι η Ελλάδα έχει τα 16,9 που απομένουν για το ημίχρονο δικά της. Με οργανωτή το Γιάννη. Το screen από τον Παπα-Νικολάου. Περιμένει και ο Ντόντσιτς. Γουόκαπ θα δοκιμάσει για 3. Παπαγιάννης για το επιθετικό rebound. Δεν υπάρχει χρόνος. Τέλος πρώτου ημιχρόνου. 47-33 είναι το σκορ. Με 14 προηγείται η Ελλάδα. Γρηγόρη, μια σύνοψη του 20 λεπτού. Εντάξει, μπήκαμε με το πόδι στο γκάζι.
Δεν βλέπαμε τους Σλοβαίνους ούτε στο καθρεφτάκι μας. Επενδύσαμε πάνω σε αυτό το εξαιρετικό ξεκίνημα. Δεν επιτρέψαμε, κάναμε ελάχιστα λάθη. Δεν επιτρέψαμε στους Σλοβαίνους να βρουν ρυθμό, κυρίως στην πρώτη περίοδο. Έκαναν περισσότερα λάθη, προστατεύσαμε τη δικιά μας ρακέτα, δεν επιτρέψαμε επιθετικά rebound. Αλλά κάποια στιγμή άρχισαν να βρίσκουν ρυθμό μέσω Ντόντσιτς και οι Σλοβαίνοι, οπότε μείωσαν την διαφορά και με την δικιά του δημιουργία και με το σκορ. Έχει φτάσει στους 10, έχει φτιάξει και φάσεις για τον Νίμπο, ο οποίος χρειάζεται τις πάσες για να βρεθεί εκεί. Ήμασταν και λίγο βιαστικοί, φλίαροι έξω από τα 6 και 75 κάποιες φορές. Δεν διαβάσαμε σωστό το παιχνίδι και γι' αυτό η διαφορά είναι στους 14, αλλά ελέγχουμε από το ξεκίνημα και συνεχίζουμε να ελέγχουμε και νομίζω ότι θα συνεχίσουμε να ελέγχουμε. Που κόβουν να αλλάζουν πλευρές ο Μίτογλου με τον Αντετοκούμπο και να υποδεχτούν πάλι την μπάλα. Πρώτη επίθεση στο δεύτερο μέρος για τους Σλοβαίνους. Ο Νίμπο άφησε την μπάλα στον Νίκολιτς. Πάλι ο Νίμπο, Ντόντσιτς. Έχει βγει ο Αντετοκούμπο για να τον περιορίσει στην περίμετρο και τον καταπίνει, οδηγώντας τον σε λάθος. Και απέναντι στους υπόλοιπους Έλληνες διεθνείς, ο Ντόντσιτς μπορεί να κάνει τα παράπονά του στους διαιτητές, γιατί λογικό είναι να το σέβονται, αλλά ίδιο σεβασμό τρέφει και ο Γιάννης. Επομένως στις δικές τους μονομαχίες καλό θα είναι να μην διαμαρτύρεται. Πάτε το κούμπο, παίρνει φάουλ μακριά από την μπάλα. Από τον Χρόβατ. Πάντως σε σχέση με το Μουντομπάσκετ, ο Ντόντσιτς είναι πιο βελτιωμένος στις διαμαρτυρίες. Πιο ήρεμος. Ναι, είναι πολύ πιο ήρεμος. Είναι πιο ήρεμος. Walkup. Παπα-Νικολάου. Περιμένει από την πλευρά του τον Αντετοκούμπο και εκεί έστειλε την μπάλα. Κατέβηκε και ο Ντόντσιτς για να βοηθήσει τον Νίμπο. Αυτό σημαίνει πως ο Walkup είναι ελεύθερος και το αξιοποιεί με τρίποντο. Φοβερό διάβασμα από την ελληνική ομάδα. Τα απλά είναι δύσκολο να γίνονται, αλλά οι Έλληνες διεθνείς τα κάνουν. Πρώτο τρίποντο για τον Walkup που φτάνει στους 11, γίνεται και αυτός ψήφιος. Άστοχος σου 3 πόντων από τον Χρόβατ. Αντετοκούμπο. Στάθηκε και εκτέλεσε αφού δεν είχε παίκτη κοντά του. Ο Μίτογλου πήρε το επιθετικό rebound. Κι άλλο από το Walkup. Παίρνει το επιθετικό rebound το Walkup. Μίτογλου, Καλάθης, Παπα-Νικολάου. Ξανά ο Καλάθης. Ανεβαίνει ο Αντετοκούμπο. Walkup για 3. Αυτό θα το βάλει. 2 στα 3 στις τελευταίες 3 του απόπειρες πίσω από τη γραμμή των 6 και 75. Και ξανά η διαφορά στους 20, 53-33. Νίμπο. Μπάλα για την Ελλάδα. Ο Νίμπο μπορεί να πηδάει όλο το βράδυ, αρκεί να μην είναι εκεί γύρω από το Αντετοκούμπο. Το ξεκίνημα θυμίζει την αρχή της πρώτης περίοδου και με τα λάθη των Σλοβαίνων και με τις δικές μας καλές επιθέσεις. Walkup. Καλάθης. Θέλει να πάει προς τα μέσα, έβγαλε στο Walkup. Αντετοκούμπο με τον Νίμπο. Έκλεισε και ο Νίκολ. Ο Ντόντσιτς ζητάει βολές. Θα έχουν ανακατέψει οι διαιτητές, Ή θα αφήσουν το παιχνίδι ή θα δώσουν βολές. Ότι σηκώθηκε ένα πασάρι έδειξε χαρακτηριστικά ο διαιτητής. Τσάντσαρ. Ντόντσιτς. Από πολύ μακριά για 3. Σε άμυνα. Πάνω στην άμυνα του Αντετοκούμπο, παρακαλώ. 53-36. Καλάθης. Ανεβαίνει ο Παπα-Νικολάου, αφήνει και πάλι στον Καλάθη. Στην αδύνατη πλευρά ο Walkup. Τρίτο τρίποντο στην τρίτη περίοδο από τον Τόμας Walkup που δίνει λύσεις από την περιφέρεια. Ανεβάζει ξανά τη διαφορά στους 20, 56-36. Ντόντσιτς. 17 πόντους ο Walkup που κλέβει και μπάλα εδώ, 10 ασίστ στο Καλάθης. Υπάρχει φάουλ από τον Χρόβατ στον Παπα-Νικολάου. Καλάθης. 6 και 50 για την τρίτη περίοδο.
Πέρασε από δύο σκριν ο Καλάθης για να βρεθεί στο δεξί διάδρομο και να τελειώσει τη φάση με όλη του την άνεση. Άλλη μια σπουδαία επίθεση για την Ελλάδα. 58-36 time out από τον Σέκουλιτ. 6:41 πριν το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου, με την εθνική ομάδα να έχει ακόμα ενέργεια, να έχει αποθέματα, να τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά στην άμυνα, να ελέγχει την εναέρια κυκλοφορία. Πάμε και στο Γιώργο Βαλαβάνη να μας πει τι άκουσα από το time out. Επιθέσεις με τον Γιάννη και μάλιστα ο Γιάννης ζήτησε από τον Ντίνο Μίτογλου να παίξει από μόνος, δηλαδή να βγει από τη ρακέτα για να παίξει ένας εναντίον ενός, και επίσης έδειξε και σύστημα εναντίον ζώνης σε πιθανότητα που οι Σλοβαίνοι παίξουν ζώνη ο Βασίλης Πανούλης. Και είναι δεδομένο ότι σήμερα θα παίξει περισσότερο. 18 λεπτά έπαιξε με τους Δομινικανούς χωρίς να χάσει ούτε 11 στα 11. Σήμερα είναι ήδη 17 λεπτά στο παρκέ. Χρόβατ, Ντόντσιτς εκτέλεσε με χρόνο. Μπορεί να εκτελέσει και κάτω από πολύ πιο δύσκολες συνθήκες. Αυτό ήταν ένα εύκολο σουτ για τον Λούκα Ντόντσιτς. 58-39, ναι Γρηγόρη. Πρώτη φορά συνδέεται τόσο πολύ έξω από τα 6,75. Τα είχε σπάσει στα δύο πρώτα μάτς. Σήμερα έχει βάλει 3 ή 4. Walkup θέλει να απαντήσει. Αυτός είχε βάλει 3 και έμεινε σε αυτά. 4 στα 7 ο Ντόντσιτς. 4 στα 7 τρίποτα. Που τώρα έχει την μπάλα στα χέρια του. Τσάντσαρ θέλει να αποστάρει τον κοντύτερο Walkup. Ο Παπα-Νικολάου στην αδύνατη πλευρά έτοιμος να βοηθήσει. Ο Νίμπο το εκμεταλλεύτηκε. Έκοψε στην καρδιά της ελληνικής ρακέτας. Υποδέχτηκε την μπάλα και τελείωσε τη φάση. 58-41. Καλάθης. Πέρασε από το σκριν του Αντετοκούμπο. Ξανά στο λέει από Καλάθης. Όλη η Σλοβενία μαζεύεται για το alley-oop του Αντετοκούμπο και ο Καλάθης περπατάει στην ρακέτα τους και αφήνει την μπάλα στο καλάθι τους όποτε θέλει. 8 πόντι και 10 assist. Walkup παραλίγο να κλέψει πάσα που προοριζόταν στο Τζάντσαρ. Συνεχίζει με 11 δευτερόλεπτα η Σλοβενία. Γυρίζει ο Πρέπελιτς. Πήρε τη θέση του Νίκολιτς, Στον οποίο έχει δώσει ο προπονητής του ελάχιστο χρόνο. Έχει παίξει λιγότερο από 10 λεπτά σήμερα. Νίμπο, Ντόντσιτς, Τσάντσαρ από τη γωνία. Συνεπής με την αστοχία του σε αυτό το τουρνουά. Καλάθης κάνει ραχιαία μπροστά στον Πρέπελιτς και κερδίζει το φάουλ από τον Σλοβαίνο, που με αυτόν τον τρόπο σταματά τη γρήγορη επίθεση της ελληνικής ομάδας και αμέσως ζητάει συγγνώμη από τον Καλάθη. Νομίζω θα λέγεις μπροστά στον Παπαλουκά ότι έκανε τη ραχία. Εκεί είναι και ο Παπαλουκάς. Καλά, ο Παπαλουκάς ανάπλωνε τα χέρια, την έτρωγε. Μίτογλου. Walkup. Το σκριν από τον Παπαγιάννη, ελεύθερος από το ύψος των βολών. Ο Νίμπο μετά από καλό μπλοκάους πήρε το rebound και έδωσε στον Ντόντσιτς. Παπα-Νικολάου μένει μπροστά στην μπάλα. Άστοχο το σούτ του Ντόντσιτς. Χρόβατ στο επιθετικό rebound. Πρέπελιτς. Περίπου πάσα στο Τζάντσαρ και η μπάλα στις διαφημιστικές πινακίδες. Άλλη μια καλή άμυνα της Ελλάδας. 4 και 23 πριν τελειώσει το τρίτο δεκάλεπτο. Σταθερό προβάδισμα για την ελληνική ομάδα που τώρα βρίσκεται στο συν 19. Και είναι το ίδιο ξεκίνημα που είχαμε και στην πρώτη περίοδο. Τους έχουμε αναγκάσει σε συνεχόμενα λάθη. Έχουν φτάσει στα 13. Εμείς έχουμε κάνει μόλις ένα σε αυτή την περίοδο. Και είναι ακόμη μία από τις ειδοποιούς διαφορές. Παπα-Νικολάου για κάποιο λόγο δίστασε. Το έκανε δύσκολο. Παπαγιάννης όμως ήταν εκεί. Έστω και με δεύτερη δική του προσπάθεια να διορθώσει την κατάσταση και να προσθέσει 2 πόντους στον συνολικό μας λογαριασμό. 62-41. Πρόβατη ψώνη για τον Νίμπο. Φοβερή φάση. Πανέμορφο alley-oop. Έκανε μια κίνηση ο Μίτογλου που έχασε το προσωπικό του αντίπαλο και νομίζω ότι μπέρδεψε όλοι μας στην άμυνα. Καλάθης. Παπα-Νικολάου. Στην αδύνατη πλευρά ο Καλάθης. 8 δευτερόλεπτα για την Ελλάδα. Παπαγιάννης έχει πάρει θέση στο low post και εκεί πάει η μπάλα. Καλάθης για 3. Επιθετικό rebound του Walkup. Παπα-Νικολάου.
Παπα-Νικολάου για 3 πίσω από το screen του Παπαγιάννη. Ψηλότερα από όλους ο Ντόντσιτς. Γρήγορο screen στην μπάλα από τον Νίμπο, φάουλ του Παπαγιάννη στον Ντόντσιτς. Μόλις δεύτερο δικό μας σε αυτή την περίοδο. Η εθνική που έχει πάρει 10 επιθετικά rebound στο παιχνίδι. Δεν είναι και μικρό νούμερο. Η ώρα που οι Σλοβαίνοι έχουν μόλις 2. Χρόβατ πήγε στον πάγκο. Γύρισε ο Ντράγκιτς. Ντόντσιτς. Σκούκα. Παπαγιάννης ελέγχει. Μπερδεύτηκε εκεί με τον Καλάθι, αλλά ήρθε ο Λαρετζάκης να διορθώσει με δικό του rebound. Walk-up. Καλάθης. Μίτογλου. Walk-up. Λαρετζάκης. Μίτογλου μόνος του. Θα σκοράρει. Πολύ ωραία η πάσα του Λαρετζάκη. Δημιούργησε τις συνθήκες για να τελειώσει τη φάση ο Μίτογλου. 64-43. Και αυτός διψηφίος. Ελεύθερος ο Ντράγκιτς από τη γωνία. Σκληρό σουτ. Μπάλα πήγε στη Στεφάνη. Πάλεψαν εκεί δύο Έλληνες διεθνείς για το rebound. Τελικά η μπάλα κατέληξε εκτός και είναι για τους Σλοβαίνους. Εδώ η προηγούμενη φάση και το πολύ όμορφο τελείωμα από τον Ντίνο Μίτογλου. Θα επαναφέρει ο Ντόντσιτς. Πρέπελιτς. Σκούκα. Ούτε τώρα θα ευστοχίσει για 3. Παπαγιάννης άφησε στο walk-up. Καλάθης. Το screen από τον Μίτογλου, ο οποίος έχει μισμάτς με τον Ντράγκιτς. Αυτό θέλει να εκμεταλλευτεί η Ελλάδα. Μίτογλου πήγε χαμηλά. Έχει κάνει επιθετικό φάουλ γιατί με τον αγκώνα του γάτζωσε τον αντίπαλό του. Λίγο πριν επιστρέψει στο παρκείο ο Βασίλης Τολιόπουλος για την Ελλάδα. Για να πάρει μερικές ανάσες ο Νίκ Καλάθης. 1:51 για την τρίτη περίοδο. Ντόντσιτς. Λειτουργήσε και πάλι το double team με τον Παπαγιάννη. Η μπάλα όμως έφτασε στον Νίμπο, που θέλει να τα βάλει με τον Έλληνα ψηλό και θα τα καταφέρει με αυτό το hook και δίνοντας ύψος στην μπάλα. Ενώ Μίτογλου και Σκούκα είχαν σκουντίγματα. Walk-up. Μίτογλου. Τολιόπουλος. Επιθετικό φάουλ του Μίτογλου στον Πρέπελιτς, ο οποίος μου φάνηκε ότι έπεσε αυτός αφρενάριστος πάνω στο Μίτογλου. Πάση περιπτώσει. Εντάξει, λίγο έτσι, λίγο αλλιώς. Θα πάρουν και κανένα σφύριγμα, λογικό είναι. Ντόντσιτς. Έβαλε στην πλάτη του τον walk-up και έφτασε μέχρι το lay-up. Φοβερό τελείωμα με το αριστερό χέρι. Γαλλικά στους διαιτητές που κάνουν πως δεν ακούν. Walk-up. Ξαναπήρε από τον Μίτογλου και τώρα θα συνεργαστεί με τον Παπαγιάννη. Τραβάει αλλαγή πάνω του τον Σκούκα. Αυτός θα γίνει ενδιαφέρον κάποια στιγμή να παίξει παίκτη με τον Σλούκα. Ο Σκούκα στο Σλούκα. Τελευταίο φάουλ που είχαν να δώσουν οι Σλοβαίνοι. Ο Μίτογλου στον πάγκο για να μπει το κουμπό. Και εμείς στα 4 είμαστε. Θα επιστρέψει και ο Τσάντσαρ τώρα, αντί του Σκούκα. Τον έφαγες. Τι είπα, είπα κάτι κακό. Παναφορά με τον walk-up. Παπαγιάννης, Τολιόπουλος.
Έχει τραβήξει πάνω του το Τζάντσαρ. Θα παίξει στα πόδια του, θα ελευθερωθεί και θα εκτελέσει. Βασίλης Στολιόπουλος. Όποτε βρίσκεται στο παρκέ δίνει κάτι καλό στην Ελλάδα σήμερα. 66-47. Σε 7 λεπτά 11 πόντους. Ντόντσιτς. Και ένα κλέψιμο. Λαρετζάκης τώρα πάνω στον Ντόντσιτς. Δύσκολο το τρίποντο, υποπίεση. Το βάλε και κάπως έτσι τελείωσε το τρίτο δεκάλεπτο με τη διαφορά στους 16. 66-50. Γυρίζουμε σε λίγο για την τελευταία περίοδο του μάτς. Θα δώσει την έναρξη της περίοδου με πάσα στο Λαρετζάκη. Και για την τελευταία περίοδο θα χρειαστεί να δούμε πώς θα πάει το μάτς για να κάνουμε και τη διαχείρισή μας. Έτσι, γιατί είναι συνεχόμενα παιχνίδια. Οι Κροάτες την πλήρωσαν, που παίξανε καταπληκτικά με τη Σλοβενία την επόμενη μέρα. Το επόμενο απόγευμα έχασαν από τη Νέα Ζηλανδία. Γιώργο Παλαβάνη. Προσοχή στην άμυνα τους είπε, τουλάχιστον στα πρώτα 4 λεπτά της τελευταίας περίοδου και βοήθεια στην άμυνα κυρίως στον Ντόνσιτς. Αλλά όπως δεν το είπα ακριβώς όπως το είπες και εσύ Γρηγόρη, τους είπε ότι από ένα παίκτη είναι πολύ δύσκολο να χάσουμε. Αυτό που είναι πάρα πολύ καλό ως εικόνα για την εθνική ομάδα είναι ότι δεν εκβιάζουμε πλέον, το είπαμε και στην προηγούμενη φορά, δεν εκβιάζουμε πλέον να σκοράρει ο Αντετοκούμπο. Έχουν προσαρμοστεί πάνω του και ό,τι δίνουν οι Σλοβαίνοι για να πάνε σε αυτή την προσαρμογή του Γιάννη, εμείς το έχουμε πάρει. Όπως τώρα το τρίποντο του Λαρετζάκη, με το οποίο η διαφορά θα ανέβει στους 19, 69-50. Ντίμετς. Εκθετικό. Πρέπελιτς. Πολύ δύσκολο σουτ πάνω στο άλμα του Παπαγιάννη. Έδωσε μεγάλη καμπύλη στην μπάλα και κατάφερε να τη στείλει στο στόχο. 69-53. Αντετοκούμπο. Φάουλ του Ντίμετς. Αυτό ήταν το δεύτερο ομαδικό των Σλοβαίνων, το πρώτο του Ντίμετς. Παναφορά με τον walk-up στον Αντετοκούμπο. Λαρετζάκης έχει πάλι χώρο και δεν θα διστάσει. 72-53. Δίνει δώρα ο Γιάννης, τα παίρνουν οι υπόλοιποι. Πρέπελιτς. Τσάντσαρ. Πρέπελιτς με τον Αντετοκούμπο μπροστά του από πολύ μακριά για τρεις. Παπαγιάννης στο rebound. Walk-up. Αντετοκούμπο. Ξεκίνησε τον καλπασμό. Φτάνει στο καλάθι και σκοράρει. Παίρνει και το φάουλ. Θα εκτελέσει και βολή. Πάνω από τους 20 διαφορά πάλι. 74-53. Ο Πρέπελιτς κατέβασε με τόση δύναμη το χέρι του και παρόλα αυτά δεν κατάφερε καν να ακουμπήσει τον Γιάννη. Μη χτύπησε κιόλας. Εδώ κοίτα. Κοίτα. Και το χέρι τον του Γιάννη, χτύπησε στο μπράτσο. Και το χέρι του Γιάννη δεν κουνιέται. Αυτό είναι το τρομερό. Πρέπει να κάνει στήθος 2 Πρέπελιτς. Σε μπάρα. Έχασε τη βολή. Πήρε ο Ντόντσιτς. Μένει ο Λαρετζάκης πάνω του. Η μπάλα έφτασε στον Νίμπο, έκλεισαν 3. Τσάντσαρ δεν πρόλαβε. Η μπάλα για την Ελλάδα. «8 και 18 για το τέλος». Απόλυτα ελεγχόμενη κατάσταση. Πιο κλειστό το rotation σήμερα για τον Βασίλη Σπανούλη. Δεν έχει παίξει ούτε ο Χαραλαμπόπουλος, ούτε ο Μωραΐτης, ούτε ο Καλαϊτζάκης. Η αλήθεια είναι ότι περίμενα να δω λίγο Καλαϊτζάκη πάνω στον Ντόντσιτς, αλλά επίσης δεν μας έχει πληγώσει. Καλάθι από το walk-up που κάνει και αυτός μια σπουδαία εμφάνιση σήμερα. Οι Έλληνες σταμάτησαν την πάσα του Ντόντσιτς με πόδια. Γυρίζει ο Παπα-Νικολάου στο παιχνίδι αντί του Αντετοκούμπο. Ας ξεκουραστεί τώρα.
Αύριο έχει Σάριτς, έχει Ζούμπατς, έχει Εζόνια, ας ξεκουραστεί. Στους 15 ας ξαναμπεί άμα μειώσουν. Πάμε σε μια διακοπή γιατί υπάρχει time out. Συνέχεια στο παιχνίδι με τον Πρέπελιτς. Νίμπο. Ντόντσιτς. Έφτασε μπροστά στον Παπαγιάννη. Υπό την απειλή του μπλοκ πέταξε την μπάλα άτσαλα και δεν ευστόχησε. Walk-up χωρίς να βιάζεται. Στην αδύνατη πλευρά ο Τολιόπουλος. Πέναλτι για τον Τολιόπουλο. Μέσα. 79-53. Σε πλημμύρα, σε καταιγίδα η Σλοβενία δίνει ξανά την μπάλα στην Ελλάδα. Λαρετζάκης μέσα. Περίπατος υγιεινός στο καλοκαιρινό φάληρο. 82-53. Time out αμέσως από το Σέκουλιτς. Τελευταία διακοπή και από εμάς. Στη θέση τους πλέον. Όχι απλά το νερό στα αυλάκι, έχει ολόκληρο ποτάμι. Έχει η εθνική μας ομάδα, η οποία έχει πάρει τα πάνω της, πιστεύει πάρα πολύ και το αποδεικνύει στο παρκέ. Τους έχουμε αναγκάσει σε 15 λάθη, 7 παραπάνω από εμάς. Έχουν μπει και όλοι οι υπόλοιποι στην εξίσωση εκτός από τον Γιάννη Αντετοκούμπο, αυτό που δεν κατάφερε να κάνει η Σλοβενία. Ο Ντόντσιτς είναι στους 21 πόντους, έχει 7 rebound και 5 assist, αλλά οι υπόλοιποι είναι εκτός του Νίμπο, πολύ μακριά από τον καλό τους εαυτό. Για να πάμε στο Γιώργο Βαλαβάνη. Γιώργο. Ζήτησε ο Βασίλης Πανούλης να μην δεχτεί η εθνική ομάδα εύκολα καλάθια. Αν περνάει ο Ντόσιτς κάνει drive, να γίνεται foul. Και έδειξε σύστημα με τον Παπαγιάννη στην επίθεση. Επαναφορά από την τελική γραμμή για τη Σλοβενία. Ο Ντόντσιτς έχει αναλάβει να βάλει την μπάλα στο μάτς. Τσάντσαρ, Πρέπελιτς. Ψηλά ο Νίμπο για να του δώσει screen. Πέρασε αντίθετα ο Πρέπελιτς. Από το χέρι του Παπα-Νικολάου η μπάλα εκτός. Και οι Σλοβαίνοι τώρα έχουν 7 δεύτερα. Και 7 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο απομένουν για να ολοκληρωθεί το μάτς. Τσάντσαρ. Δεν θα βάλει ποτέ. Ποτέ την Κυριακή είναι ο Τσάντσαρ σε αυτή τη διοργάνωση. Αν γίνει Σάββατο. Θα τα βάλει αύριο στο μικρό τελικό που θα παίξουν. Καλάθης. Παπα-Νικολάου άφησε ξανά στον Καλάθη. Συνεργάστηκε με τον Παπαγιάννη και ύψωσε την μπάλα για τον Ψηλό, ο οποίος θα την αρπάξει και θα τη βάλει στο καλάθι των Σλοβαίνων. Νίμπο, Ντόντσιτς. Ξανά ο Νίμπο, έτρεξε ο Παπα-Νικολάου να τον κλείσει. Τσάντσαρ, Πρέπελιτς από τη γωνία. Νίμπο παλεύει για το rebound με τον Λαρετζάκη. Λαρετζάκης θα βγει νικητής γιατί ο Νίμπο θα βγάλει την μπάλα εκτός. Εντάξει, η γλώσσα του σώματος λέει ότι οι Σλοβαίνοι το έχουν ήδη αποδεχθεί, ότι αυτό το προολυμπιακό τουρνουά δεν θα τους βρει να διεκδικούν θέσεις στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού. Και από εδώ και πέρα πάμε για τα υπόλοιπα. 18-3 έχουμε κάνει σε λιγότερο από 4 λεπτά. Καλάφης. Παπαγιάννης παλεύει με τον Νίκολιτς. Θα πάρει την μπάλα. Θα κερδίσει το φάουλ. Τέταρτο. Τέταρτο για τη Σλοβενία. Από το επόμενο η Ελλάδα μπαίνει και στον πόνους. Εκτελεί βολές. ...14 επίθεση για την Ελλάδα. Επαναφορά με τον Καλάθη. Τολιόπουλος. Μπροστά στον Νίμπο. Δεν έβαγε την προσποίηση ο Νίμπο. Πρέπελιτς έβαλε το χέρι του. Δεν συγκράτησε την μπάλα, αλλά η Ελλάδα τώρα έχει 1,9 για να βρει σουτ. Ό,τι πρέπει για να βγει ο Τολιόπουλος από 2-3 screen και να εκτελέσει από το ημικύκλιο. Θα το κάνει ο Παπαγιάννης για 3. Ο Νίμπο πήρε το rebound. Ο Νίκολιτς. Φάουλ του Καλάθη σωστό. Μόλις το δεύτερο για την εθνική. Σταματάει την επίθεση των Σλοβαίνων. Να βγάλουμε το καπέλο στον Ντόντσιτς, που μετά από μια τέτοια σεζόν ήρθε με την εθνική ομάδα της χώρας του, πάλεψε και δείχνει ότι θα παλέψει μέχρι σε σκάτον απέναντι στην ελληνική ομάδα. Δεν βγαίνει έξω. Μένει στο παρκέ με τους υπόλοιπους να προσπαθήσει. Rebound ο Παπαγιάννης. Καλάθης.
Λαρετζάκης πήγε να κάνει μια reverse, αλλά του έφυγε η μπάλα. Ένα από τα λίγα λάθη της εθνικής ομάδας, ενώ ο Σπανούλης λέει στους παίκτες που έχει στο παρκέ, ηρεμήστε. Δεν υπάρχει λόγος βιασύνης με τη διαφορά στους 31. Πρέπελιτς πήγε να πάρει τρίποντο και φάουλ. Το φάουλ δεν του το έδωσαν, πήρε όμως το τρίποντο. Πήγε να πάρει το φάουλ, θα έλεγα εγώ, για απλά πέταξε, χωρίς... ξεφορτώθηκε την μπάλα και βρήκε στόχο. Καλάφης. Το σκριν του Παπαγιάννη δίνει χώρο στον Καλάφη. Παπαγιάννης κλείνεται από τον Νίκολιτς με ο λίγον της Καμνάκη. Δεν υπάρχει κάτι, λένε οι διαιτητές. Συνέχεια στο παιχνίδι. Για εδώ και πάλι το τρελό τρίποντο του Πρέπελιτς. Το κάνει το φάουλ ο Τελειόπουλος και απλώς χεράκι. Του στόλισε ο Πρέπελιτς, πάλι τους κουφούς έκαναν. Νίκολιτς, Πρέπελιτς. Σκούκα στον Ντόντσιτς. Πρέπελιτς ξανά για 3. Χωρίς φάουλ το χάσε. Ο Νίμπο όμως πήρε το επιθετικό rebound. Και κέρδισε αυτό το φάουλ από τον Μίτογλου για να πάει στις βολές και να εκτελέσει 2. Ο coach πάντως δεν κοιτάζει στον πάγκο. Ποιος? Ο Σπανούλης δεν κοιτάζει στον πάγκο. Θα πάει με καλά του Μαρσολάου, λες με τους τελούς. Ξέρω εγώ ας παίξουν τα άλλα τα παιδιά. Αυτό λέω, χωρίς ανάσες. Άστοχος ο Νίμπος στην πρώτη. Τον Τολιόπουλο ξεκούρασε, πάντως τον έβγαλε. Θα βάλει τη δεύτερη. 54-57. Φάουλ του Νίκολιτς που έσπρωξε τον Καλάφη. Πολλές. Η Ελλάδα βρίσκεται πλέον στο μπόνους. Ο Καλάφης πάει στα 4,5 μέτρα. Για να κάνει τζάμπι-τζάμπι, να στοχίσει και στις 2. Είναι ήδη στις 11. Έχει μαζέψει και 2 rebound. Είναι καταπληκτικός για ένα ακόμη παιχνίδι ο Καλάφης. Ο Ντόντσιτς τώρα αποσύρεται καταχειροκροτούμενος από το ελληνικό κοινό. Και ανταποδίδει το χειροκρότημα. Επαναλαμβάνω, ήταν τεράστια η απόφαση που πήρε μετά από μια τέτοια σεζόν στο NBA. Δεν ξέρω πολλούς που θα το έκαναν. Και με τέτοια καταπώνηση, Αλλά εκείνος δήλωσε ευθαρσός και αμέσως μετά το τέλος των τελικών στον GM του Dallas ότι εγώ όσο περπατάω θα παίζω με την Εθνική Σλοβενίας. Γι' αυτό και πολύ καλά κάνει το ελληνικό κοινό να τον χειροκροτάει τόσο ζεστά. Του αξίζει. Πρόβατα έχει κερδίσει φάουλ. Να εδώ ο Λούκα Ντόντσιτς. Αδιασταύρωτες πληροφορίες λένε πως και μετά το προολυμπιακό θα παραμείνει στη χώρα μας για ολιγοήμερες διακοπές. καθόλου άσχημα. Κάποιοι συμπαίκτες του έκαναν διακοπές εδώ και 3 μέρες. Εκείνος δεν εμφανίστηκαν ποτέ στο γήπεδο. Εντάξει. Ο Νίπο πάντως στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων, δικαίωσε την επιλογή για να του δοθεί διαβατήριο. Ήταν άξιος συμπαραστάτης του. Καλάφης. Λαρετζάκης. Καλάφης. 3 δευτερόλεπτα. Προσπάθησε να υψώσει για το Μίτογλου. Την μπάλα την έβγαλε ο Χρόβατα, αλλά ο χρόνος που μένει στην Ελλάδα είναι 3 δέκατα. Έχουμε ένα tip. Να και ο άτυχος Κώστας Αντετοκούμπο, να και ο Γιάννης Αντετοκούμπο. Ουσιαστικά ούτε σήμερα χρειάστηκε να υπερβάλλει αυτόν. Γυρίζει ο Τολιόπουλος στη θέση του Καλάφη.
Παπαγιάννης προλαβαίνει τον χρόνο. Δεν γινόταν πρακτικά να τον προλάβει. 5 τα χρειάζονται. Από τη στιγμή που έπιασε την μπάλα δεν γινόταν. Εκτός να το έκανε σαν τον αρχηγό της Αιγύπτου, αυτόν τον Καλίφα. Του σουτάρει έτσι κι αλλιώς με το ένα χέρι. Καλαϊτζάκης στη θέση του Παπα-Νικολάου. Ακόμα 3 και 38. Χρόβατ. Νίκολιτς. Πρέπελιτς. Νίκολιτς για 3. Πρέπελιτς δεν θα προλάβει την μπάλα. Κατοχή για την Ελλάδα. Έτοιμος και ο Χαραλαμπόπουλος. Να περάσει και εκείνος όπως και ο Καλαϊτζάκης για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Πήρε τη θέση του Παπαγιάννη. Με πεντάρι τον Μίτογλου πλέον η εθνική ομάδα. Τεσάρι τον Χαραλαμπόπουλο. Λαρετζάκης. Χαραλαμπόπουλος. Τολιόπουλος. Πάλι ο Τολιόπουλος. Χαραλαμπόπουλος πάει προς τα μέσα. Ο Τολιόπουλος ελεύθερος από την κορυφή. Μέσα. Ο Βασίλης στο Βασίλη. Και τρίποντο. 88-58. 17 η πόδη του Τολιόπουλου. Άχαστος έξω από τα 6-75. 4-4. Κάρφωμα για τους Σλοβαίνους με τον Σκούκα. Πέρασε από την εσωτερική και κρεμάστηκε από το ελληνικό καλάθι. 88-60. Λαρετζάκης στον Τολιόπουλο. Λαρετζάκης. Διαγώνια στον Τολιόπουλο. Πέρασε η πάσα. Φάουλ του Χρόβατ. Και 2 βολές για τον Ντίνο Μίτογλου. Ενώ θα περάσει στο μάτς τώρα και ο τελευταίος που δεν είχε αγωνιστεί. Ο Μωραΐτης. Με χαρακτηριστική κίνηση του χεριού σχηματίζοντας το φίδι. Έκανε γνωστό στο Λαρετζάκι ότι θα βγει. Να και ο Γιώργος Πάνου. Ο ατζέντης του Γιάννη Αντετοκούμπο. Ο Μίτογλου στο σίδερο. Θα βάλει τη δεύτερη. 2 και 31 ακόμα για να τελειώσει ο πρώτος ημιτελικός αυτού του προολυμπιακού τουρνουά, στο οποίο η εθνική ομάδα πολύ πιο εύκολα από όσο ενδεχομένως και να περιμέναμε παίρνει εισιτήριο για το τελικό. Χαραλαμπόπουλος. Καλαϊτζάκης. Θα τελειώσει τη φάση. Θα βάλει τους πρώτους του πόντους και αυτό στο μάτς. 91-60. Χρόβατ. Καλάθι και φάουλ για τους Σλοβαίνους. Νομίζω, Γρηγόρη, ότι η παράσταση έχει λάβει τέλος. Απλά περιμένουμε την τελευταία κόρνα για τυπικούς λόγους. Λέγαμε το σημαντικό είναι το πώς ξεκινάς, αλλά κυρίως το πώς τελειώνεις το παιχνίδι. Η εθνική μας ομάδα και ξεκίνησε καταπληκτικά και τελείωσε με τον ίδιο τρόπο. Ξεκίνησε με ένα 13-0, έριξε από νωρίς τις διαθέσεις της και στην τελευταία περίοδο είχε επιμέρους σκορ 18-3 στα πρώτα λεπτά, μην αφήνοντας κανένα περιθώριο, ακόμα και στα 2 δεκάλεπτα στο δεύτερο και στο τρίτο, που κάπως έδινε να βρίσκει τα πατήματά της η Σλοβενία, κυρίως επιθετικά. Εμείς ήμασταν εκεί, ακόμη και σε αυτά τα δεκάλεπτα που δεν ήταν και τα καλύτερά μας. Νομίζω ότι πανάξια έρχεται η πρόκριση στον τελικό και περιμένουμε να δούμε ένα πολύ μεγάλο μάτς αύριο. Αν είναι η Κροατία, η Δομινικανή Δημοκρατία, αν είναι η Κροατία θα χρειαστεί έξτρα προσπάθεια. Αν είναι η Δομινικανή Δημοκρατία δεν πειράζει. Αλλά η εθνική μας δείχνει ότι μπορεί να τα καταφέρει. Στα αφήνω, πάω για δηλώσεις. 1 και 23 ακόμα. Μωραΐτης στον Τολιόπουλο. Υψώνει για τον Μίτογλου, αυτός για τον Χαραλαμπόπουλο. Ένας ακόμα Έλληνας διεθνής που βάζει το όνομά του στη λίστα με τους σκόρερ.
93-65. Η μπάλα ξανά για την Ελλάδα, λάθος για τους Σλοβαίνους. Δεν πρόλαβε την μπάλα ο Χρόβατ, το Ντίμετς δεν κατάλαβε ούτε αυτός ότι ήθελε ο Στέργκαρ να του πασάρει. Το Λιόπουλο στον Μωραΐτη, Καλαϊτζάκης για 3, μέσα και το τρίποντο πήγε καταπληκτικά σήμερα για τους Έλληνες. Όλα πήγαν υπέροχα για την εθνική μας ομάδα. 96-65, έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό. Φάουλ του Μίτογλου. Καλαϊτζάκης κάτι είπε εκεί του Διαμαντίδη. Χρόβατ έτοιμος να εκτελέσει 2 βολές. Η διαφορά στρογγυλά στους 30, 96-66. Σε μια καταπληκτική ατμόσφαιρα σήμερα στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Ανάλογη περιμένουμε και αύριο. Η Ελλάδα λογικά θα αντιμετωπίσει την Κροατία. Εκκρεμεί το παιχνίδι βέβαια των Κροατών με τη Δομινικανή Δημοκρατία, που είναι το αδιαφιλονίκητο φαβορί, αλλά αν δεν γίνει το μάτς, η Ελλάδα ακόμα δεν έχει αντίπαλο στον τελικό, απλά τον περιμένει. Η Ελλάδα που από πολύ νωρίς, από τα πρώτα κιόλας δευτερόλεπτα του αγώνα, έδειξε σήμερα τις διαθέσεις της, ότι δεν πρόκειται να αστιευτεί ούτε να ρισκάρει απέναντι στους Σλοβαίνους. Με βασικό της όπλο την άμυνά της, την άμυνα που οδήγησε σε σωρία λαθών την παρέα του Λούκα Ντόντσιτς, κατάφερε να πάρει από νωρίς μια διαφορά, την οποία συντήρησε ακόμα και όταν οι Σλοβαίνοι έκαναν μια παραπάνω προσπάθεια για να γυρίσουν το παιχνίδι και να βάλουν άγχος στο αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα. Δεν τα κατάφεραν και κάπως έτσι η Ελλάδα έφτασε σε μια εύκολη νίκη. Μια ξεκάθαρη κυριαρχία απέναντι στην Σλοβενία, που θα το πω για πολλοστή φορά, αλλά πραγματικά είναι κάτι που οφείλουμε να το σεβαστούμε. Είχε το Λούκα Ντόντσιτς μαζί της μερικές εβδομάδες μετά το τέλος των υποχρεώσεών του στο NBA και το τέλος των τελικών εκεί, καταπονημένος από μια σεζόν με παιχνίδια που έπαιζε